τις τελευταίες προσπάθειες. Μακρύδης. Απομακρύνει ο Ηλία. Ξανά ο Μακρύδης. Πάσα στην περιοχή, ο Χιώτης έδιωξε εκεί δύσκολα. Μένει και ποδοσφαιριστής του Αποέλ κάτω. Το Αποέλ βγαίνει μπροστά με τον Σολομού. Δείτε το πλάνο από τους πανηγυρισμούς που έχουν ήδη ξεκινήσει στον αγωνιστικό χώρο. Αγκαλιά όλοι στον πάγκο του Αποέλ. Ποδοσφαιριστές, παράγοντες, προπονητές. Μαντούκα. Να δούμε αν έχει κάτι άλλο το Αποέλ να δώσει στους φίλους τους το απόψινό παιχνίδι. Στην τελευταία ίσως επιθετική προσπάθεια ο Μαντούκα δεν μπόρεσε. Δευτερόλεπτα πλέον προτού ολοκληρωθεί και το τρίλεπτο των καθυστερήσεων. Ο Λούα Λούα συνεχίζει μια καλή προσπάθεια. Πάσα για τον Αβραάμ. Γίνεται το σούτ, ο Χιώτης στην πιο δύσκολη ίσως προσπάθειά του στο και μοναδική στο απόψινό παιχνίδι. Διώχνει σε κόρνερ. Λογικά με την εκτέλεσή του το Αποέλ σηκώνει το τρόπαιο που εδώ και ώρα αναμένουν οι φίλοι του. Έχει έρθει και ο πρόεδρος του Αποέλ κάτω στον αγωνιστικό χώρο. Όμορφες πράγματι στιγμές. Θα μείνουμε εδώ στο Γασιμπή για αρκετή ώρα και για όσο θα κρατήσει το πανηγύρι των φίλων του Αποέλ. Πανηγύρι που ξεκινάει τώρα. Το παιχνίδι τελειώνει. Το Αποέλ και επίσημα πλέον είναι η πρωταθλήτρια ομάδα της φετινής αγωνιστικής περίοδου. Το Αποέλ φτάνει απόψε στην κατάκτηση του 21ου πρωταθλήματος στην ιστορία του. Μπαίνουν δυστυχώς κάποιοι λίγοι έστω φίλοι της ομάδας στον αγωνιστικό χώρο. Τους απομακρύνουν τώρα κάποιοι. Δυστυχώς δεν έχουμε δυσάρεστα. Οι παίκτες της Ομόνοιας αποχωρούν χωρίς πρόβλημα. Δίνουν τα χέρια οι ποδοσφαιριστές. Σε όλη τη διάρκεια του σημερινού παιχνιδιού συμπεριφέρθηκαν άψογα και σωστά στις όποιες τους αντιδράσεις. Και πλέον το γαλαζοκίτρινο πανηγύρι έχει αρχίσει. Ο πρόεδρος του ποδοσφαιρικού Αποέλ χαίρεται και αυτός μαζί με τους υπόλοιπους βέβαια της οικογένειας την απόψινή μεγάλη επιτυχία. Κωνσταντίνος Χαραλαμπίδης, το πρόσωπο του απόψινού παιχνιδιού. Είναι οι πρώτοι πανηγυρισμοί μετά την επίσημη πλέον κατάκτηση του φετινού πρωταθλήματος. Και ό,τι καλύτερο, ο πρώτος λόγος από πλευράς των πρωταθλητών ανήκει στον πρόεδρο. Χρήστο Παπακώστας, ακούμε. Πανευτυχής ο πρόεδρος του Αποέλ, ο κύριος Φίβος Σαββατοκρίτου, ένας από τους αρχιτέκτονες αυτής της πορείας του Αποέλ, όχι μόνο της φετινής και της περσινής και της προσπέρσινης. Πολύ καλή δουλειά από όλους, πρόεδρε. Συγχαρητήρια, πανάξια το Αποέλ, πρωταθλήτρια ομάδα. Όντως, πανάξια φέτος πήραμε αυτό που μας άξιζε. Μετά από ένα δύσκολο χρόνο φτάσαμε τελικά, κατακτήσαμε το στόχο που είχαμε θέσει. Συγχαρητήρια σε όλους, τα παιδιά, στον προπονητή, στο team, στους οπαδούς. Πραγματικά νιώθω απέραντη ευχαρίστηση. Διότι τελικά όσα κάναμε, τόσες ώρες, τόσους κόπους, έχουν αποδώσει αυτό που θέλαμε. Ευχαριστημένος με αυτά ή θέλετε ακόμη περισσότερα? Τώρα τέλειωσε ο μεγάλος στόχος. Τώρα υπάρχουν ακόμα δύο μεγάλοι στόχοι. Είναι να ενδυναμώσουμε την ομάδα και μετά οπωσδήποτε το ευρωπαϊκό στόχος που τον θέλω πάρα πολύ. Επάνωδος, επιστροφή στο Champions League.
να ενδυναμώσετε την ομάδα. Είναι ήδη ενδυναμωμένη, θα ενδυναμώσει ακόμη περισσότερο. Αυτός είναι ο στόχος σας. Ακριβώς, για να μπορέσουμε να έχουμε μια καλή ευρωπαϊκή παρουσία. Το Champions League δύσκολο, αλλά αν έρθει ευπρόσδεκτο. Εμείς πάντως θα προσπαθήσουμε, θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατό. Κάνουν όλοι οι ποδοσφαιριστές με τον κόσμο. Νομίζω ότι... Να αφήσουμε και τον πρόεδρο Χρήστο να χαρεί αυτούς τους πρώτους πανηγυρισμούς. Από ένα χρόνο τους αξίζει. Πρόεδρε, μπορούμε να σας αποδεσμεύσουμε να πανηγυρίσετε μαζί με τα παιδιά σας. Ευχαριστώ. Με την τεχνική ηγεσία. Έχετε εξαιρετικές σχέσεις όλοι. Είσαστε μια οικογένεια και αυτός και έτσι έχετε επιτυχίες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Είναι στιγμές ασφαλώς που λίγα λόγια μπορεί να πει κάποιος, περισσότερο μιλάει η εικόνα. Το ΑΠΟΕΛ πανηγυρίζει εδώ και μερικά λεπτά παραλαμβάνουμε το 21ο πρωτάθλημα στην ιστορία του μετά τη σημερινή του νίκη επί της Ομόνοιας. Έχει αυξήσει πλέον η διαφορά στους 15 βαθμούς με απομείναντες 4 αγώνες και 12 βαθμούς. Είναι πλέον και μαθηματικά η φετινή πρωταθλήτρια για την αγωνιστική περίοδο 2010-2011. Θα είμαστε σε θέση να σας δώσουμε σε λίγο και εικόνα από τα αποδυτήρια, από τους πανηγυρισμούς εκεί. Ήδη βλέπουμε οι ποδοσφαιριστές κατευθύνονται πλέον εκεί που μόνοι τους θα γιορτάζουν μετά τα πρώτα πανηγύρια με τον κόσμο τους. Το σκηνικό βέβαια θα είναι το ίδιο καθ' όλη την διάρκεια της βραδιάς. Η Λευκοσία σαφώς και θα ξενυχτήσει απόψε σε ρυθμούς ΑΠΟΕΛ. Θα σας μεταφέρουμε όλα όσα σημαντικά θα συμβούν και κατά τη διάρκεια εδώ της μετάδοσης μας στο ΓΑΣΥΠΗ, η οποία παρατείνεται μέχρι να ολοκληρωθεί έτσι η πρώτη αντίδραση στους πανηγυρισμούς. Πολύ περισσότερο θα σας δώσουμε κατά τη διάρκεια του απόψινού LTV Sports News τα όσα θα ακολουθήσουμε, επίκεντρο βέβαια το σωματείο του ΑΠΟΕΛ στη Λευκοσία. Λοιπόν, μόλις έχουμε εικόνα από τα αποδυτήρια να μεταφερθούμε εκεί. Στον αγωνιστικό χώρο πλέον δεν υπάρχει κάτι. Έγινε ο πρώτος πανηγυρισμός και από εκεί και πέρα οι ποδοσφαιριστές έχουν μεταφερθεί στα αποδυτήρια. Είπε κάτι σημαντικό, κύριε Κυριάκο, ο πρόεδρος του ΑΠΟΕΛ, ότι πλέον το στοίχημα είναι ξανά το Champions League. Κακά τα ψέματα για τις μεγάλες μας ομάδες πλέον στην Κύπρο είναι μια πρόκληση. Είναι και ένας στόχος που έδειξε να είναι εφικτός τα τελευταία χρόνια για το κυπριακό ποδόσφαιρο και σαφώς θα πρέπει να τον κυνηγήσει με την σωστή οργάνωση και ενδυνάμωση του ΑΠΟΕΛ. Όταν είσαι μια ομάδα η οποία κυνηγάς πάντοτε τις επιτυχίες, πρέπει να βάζεις καινούργιους στόχους. Δεν μπορείς ποτέ να επαναπάβεσαι και νομίζω ότι το ΑΠΟΕΛ έχει δείξει και στο παρελθόν, ενώ στην ευρωπαϊκή του πορεία, ότι μπορεί να κυνηγήσει είτε την είσοδο του στο Champions League είτε στην Europa League. Αυτό που παίρνουμε από τον πρόεδρο είναι ότι υπάρχει διάθεση να ενισχυθεί η ομάδα. Βλέπετε εικόνα λοιπόν από τον χώρο των αποδυτηρίων. Είναι τα αποδυτήρια των πρωταθλητών πλέον της ομάδας του ΑΠΟΕΛ. Που χαίρονται τους σκόπους και τους μόχθους της φετινής χρονιάς. Στεφάν Σολάρης στο βάθος. Όλοι οι ποδοσφαιριστές, είτε αγωνίστηκαν σήμερα είτε όχι, έχουν σαφώς συμμετοχή στην φετινή πορεία και ασφαλώς έχουν κάθε δικαίωμα και τους αξίζει απόψε να πανηγυρίσουν με την ψυχή τους. Οι φίλοι του ΑΠΟΕΛ βέβαια περισσότεροι έχουν αποχωρήσει. Είπαμε, θα μεταφέρουν το σκηνικό των πανηγυρισμών πλέον στους δρόμους της Λευκοσίας με κατεύθυνση ασφαλώς το οίκημα του ΑΠΟΕΛ στη Λευκοσία. Πάμε για την ανάδειξη του πολυτιμότερου, πάμε για το βραβείο στον Κωνσταντίνο Χαραλαμπίδη. Ήδη γνωρίζουμε τον ποδοσφαιριστή Κωνσταντίνος Χαραλαμπίδης με τα 2 δικά του τέρματα σήμερα το ΑΠΟΕΛ.
πήρε μαθηματικά, κέρδισε μαθηματικά και τον τίτλο του πρωταθλητή. Να ακούσουμε πρώτα τον κύριο Ζουβάνη από την Επιτροπή για αυτή την επιλογή. Νομίζω με τα 2 γκολ, κύριε Ζουβάνη, ήταν αναμενόμενο. Ο καλύτερος παίκτης πέτυχε την ουσία. Συγχαρητήρια στο ΑΠΟΕΛ για την κατάκτηση του πρωταθλήματος. Ο MVP του σημερινού παιχνίδι είναι ο Κωνσταντίνος ο Χαραλαμπίδης. Όχι μόνο στο σημερινό παιχνίδι έλαψε με την παρουσία του Κωνσταντίνου, δεν ήταν μόνο τα 2 τέρματα που σημείωσε. Στο διάστημα που αγωνίστηκε, γιατί είχε κάποια χτυπήματα στο παιχνίδι, κουράστηκε. Εντάξει, ήταν πολύ καλός. Έκανε τις ασίστ του, σημείωσε 2 τέρματα. Και γι' αυτό είναι ο MVP του σημερινού παιχνιδιού. Συγχαρητήρια στον Κωνσταντίνο και ελπίζουμε στις 26 του μήνα που θα είναι το Oscar Game να είναι παρόν ο Κωνσταντίνος για να παραδειγματίζονται οι μικροί ποδοσφαιριστές των άλλων ομάδων για να έρθουν στο επίπεδο του Κωνσταντίνου και του οποιοδήποτε άλλου καλού ποδοσφαιριστή Κύπριου που βρίσκεται στα κυπριακά γήπεδα. Είναι παράδειγμα ο Κωνσταντίνος μαζί με άλλους ποδοσφαιριστές που οι μικροί ποδοσφαιριστές τουλάχιστον των εθνικών ομάδων να παραδειγματίζονται για να φτάσουν ψηλά όπως έφτασε ο Κωνσταντίνος. Συγχαρητήρια Κωνσταντίνο και εύχομαι το ΑΠΟΕΛ να παίξει στο Champions League. Να ακούσουμε και 2 κουβέντες από τον κύριο Λισάνδρου. Η εκπληκτική εμφάνιση του Κωνσταντίνου, τα 2 του γκολ και η ηγετική του εμφάνιση νομίζω δικαιολογημένα του δίνουν τον τίτλο του MVP. Εύχομαι ό,τι καλύτερο στη συνέχεια. Εκείνη η παράδοση. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Πολυτιμότερος και πρωταθλητής. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, πάρα πολύ ευτυχισμένος για αυτήν τη στιγμή. Καταρχάς, να πω ότι αυτό το χρηματικό έπαθλο θα δοθεί για φιλανθρωπίες και είναι κάτι το οποίο και σαν ΑΠΟΕΛ θα το υιοθετήσουμε από τώρα και να πάει. MVP στο σημερινό αγώνα ήταν ο κόσμος και γενικά όλη τη χρονιά. MVP δεν ήμουν μόνο εγώ, αλλά και κατά όλη τη διάρκεια της χρονιάς πάρα πολλοί συμπαίκτες μου. Νομίζω εδώ που φτάσαμε στο τέλος με κατάκτηση του πρωταθλήματος μας αξίζει να το γιορτάσουμε, να το πανηγυρίσουμε όλοι μαζί. Θα έλεγα ότι το ΑΠΟΕΛ είναι ομάδα πρώτα απ' όλα, δεν υπάρχουν τα άτομα. Υπάρχει το σύνολο, υπάρχει η ομάδα και μέσα από την ομάδα κάποιες φορές είναι φυσιολογικό να βγουν και τα άτομα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την βράβευση τη Μαρφίλα εκεί και τους υπευθύνους. Και αυτές οι βραβεύσεις δίνουν το κίνητρο σε κάθε ποδοσφαιριστή να δίνει τον καλύτερο του εαυτό και να προοδεύει στο σύγχρονο ποδόσφαιρο. Και θα σε δούμε και στο All-Star Game. Αυτό περιμένει να ακούσει και ο κύριος Λισάν. Από τη στιγμή που ο κόσμος θα ψηφίσει θα δώσουμε το παρόν μας, γιατί είναι ένας ωραίος θεσμός τον οποίο υιοθέτησε και η Μαρφίλα εκεί και εμείς επιβραβεύουμε την παρουσία μας. Ευχαριστούμε Κωνσταντίνο, συγχαρητήρια ξανά για το πρωτάθλημα. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Του ΑΠΟΕΛ. Βλέπουμε εδώ εικόνες από την άφιξη των ποδοσφαιριστών και την υποδοχή από τους φίλους της ομάδας. Ξέφρενα πανηγύρια φυσικά. Πλάνα και φυσικός ήχος από το οίκημα των γαλάζιων κιτρίνων. Υποδοχή όπως αρμόζει στους πρωταθλητές. Και αυτό είναι η αντάμιψη των κόπων της ολόκληρης της σεζόν από τους φίλους της ομάδας. Το οίκημα εκεί είναι ο Γιώργος Σοκράτους. Γιώργο. Καλησπέρα και πάλι από το οίκημα των γαλαζοκιτρίνων. Μόλις έφτασε, καλύτερα πριν από λίγο, έφτασε το λεωφορείο που μετέφερε την αποστολή των γαλαζοκιτρίνων. Το λεωφορείο έγινε και οι ποδοσφαιριστές φυσικά έγιναν αντικείμενο θερμής υποδοχής. Τώρα ένα-ένα σιγά σιγά ανεβαίνουν πάνω στο μπαλκόνι, το γνωστό μπαλκόνι εδώ στο οίκημα των γαλαζοκιτρίνων, όπου αναμένεται να γνωρίσουν την αποθέωση από τους χιλιάδες φίλους της ομάδας που βρίσκονται στους γύρω δρόμους, τους έχουν κλείσει φυσικά, είναι αυτονόητο αυτό, και θα γίνουν τώρα αντικείμενο λατρείας. Ένας τώρα εμφανίζεται στο μπαλκόνι, δυστυχώς... Τον εξώστη, ναι Γιώργο. Ναι, εμείς είμαστε πίσω από τον εξώστη, υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος. Ωραία, να αφήσουμε τον ήχο να μιλήσει καλύτερα, να ακούσουμε ατμόσφαιρα από το οίκημα. Λοιπόν,
Χέρια πάνω, χέρια πάνω, χέρια, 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 χέρια πάνω. Πάλι χέρια, χέρια ψηλά. Τρίλο. Ένα ακούω. Γιώργο Σοκράτους, αν μας ακούς, ενημέρωσε μας λίγο για την διαδικασία που ακολουθείται. Όπως μας είπες πιο πριν, ανέβουν οι παίκτες ένας προς ένας στον εξώστη, όπου εκεί ασφαλώς θα γίνουν αντικείμενο λατρείας η αποθέωση των πρωταθλητών. Οι ποδοσφαιριστές βρίσκονται εδώ, ανεβαίνουν, βλέπουμε εδώ τον Μυροσάγκλεβιτς, τον Τρισκόφσκι, τον Κριτσάροφ, τον Μπρούερς, ανεβαίνουν σιγά σιγά ένας-ένας. Είναι δύσκολο, όπως καταλαβαίνετε, να περάσουν από τόσο κόσμο. Όλοι θέλουν να τους αγκαλιάσουν, να τους συγχαρούν για την μεγάλη επιτυχία. Υπήρχε ήδη αρκετός κόσμος. Στο μπαλκόνι υπάρχουν τηλεοπτικές κάμερες, οι συνάδελφοι τεχνικοί εδώ πέρα, παράγοντες, μέλη της διοίκησης. Υπάρχουν οι οικογένειες εδώ των ποδοσφαιριστών. Ένα δωμάτιο που κανονικά θα χωρούσε γύρω στα 20 με 30 άτομα, μπορεί να είναι και 70-80 εδώ πέρα. Καταλαβαίνετε, είναι δύσκολο, υπάρχουν μηχανήματα. Αντιλαμβάνομαι τις δυσκολίες κάτω από τις οποίες γίνεται η σύνδεση. Βλέπουμε τώρα και τους υπόλοιπους, Έλιο Πίντο, Χρήστος Κόντης, Κριτσάροφ είπαμε, ο Μάριος Ηλία, ο Χιώτης, ο Μαντούκας. Αν μπορούμε, Γιώργο, να παρακαλέσουμε τον συνάδελφο κινηματογραφιστή να έχουμε εικόνα από τον εξώστη, από το μπαλκόνι, να δούμε τους παίχτες. Ο συνάδελφος ο Μιχάλης Ογακουλής τώρα θα κάνει μια προσπάθεια να πάει κοντά σε ποδοσφαιριστές, να περάσει από κάποια εμπόδια από εκεί μπροστά του, ώστε να φέρει τα σωστά πλάνα με τους ποδοσφαιριστές οι οποίοι είναι αυτή τη στιγμή στο μπαλκόνι και πανηγυρίζουν σαν μικρά παιδιά. Όπως ανακοινώνεται εδώ, θα γίνει τώρα παρουσίαση των παιχτών, των πρωταθλητών. Λοιπόν, πρώτος και καλύτερος, Ίσως είναι καλύτερο να ακούσουμε, να αφήσουμε τον φυσικό ήχο αυτή τη στιγμή. Ωραία. Έλα άκουσα, Βλέπουμε πλάνα, πρώτος ο Νέναν Μυροσάβλεβιτς, ένας από τους αγαπημένους των φίλων του ΑΠΟΕΛ, έστω και αν φέτος λόγω των πολλών τραυματισμών δεν μπόρεσε να προσφέρει όσα τις προηγούμενες χρονιές. Ανταποδίδει το χειροκρότημα και την αποθέωση ο Σέρβος Φορ. Ο ψηλός κεντρικός αμυντικός της ομάδας μας, ο Πόπαν. Ακολουθεί ο Πόπαν Κριτσάροφ, ο παίχτης που είχε πραγματικά εξαιρετική συνεισφορά στο φετινό πρωτάθλημα, όχι μόνο για την παρουσία του, τη σταθερά καλή στην άμυνα, αλλά και με τα γκολ που πέτυχε καθοριστικά γκολ για την ομάδα του Γιοβάνοβιτς. Ο Σκοπιανός κεντρικός αμυντικός. Ήρθε φέτος στην ομάδα μας από το Παραλίμνη για να μας χαρίσει εκπληκτικά τέρματα και απίστευτες στιγμές. Είναι ο Ιβάν. Αποθέωση για τον Ιβάν Τρισκόφσκι, άλλος ένας από τους βασικούς συντελεστές του τίτλου για τον ΑΠΟΕΛ. Καθοριστικότατα γκολ με την φανέλα των γαλαζοκιτρίνων στην πρώτη του χρονιά. Ένας παίκτης που διακρίνεται και με την εθνική του ομάδα και οι σιρήνες από το εξωτερικό ηχούν για τα καλά στα αυτιά του. Ήδη απέρριψε το ΑΠΟΕΛ πρώτη πρόταση από το Βέλγιο τον Ιανουάριο. Να δούμε αν θα παραμείνει και μετά τη νέα χρονιά στο ΑΠΟΕΛ. Είναι ο Μάριος Ηλία από τις παλιές καραβάνες στο ΑΠΟΕΛ, όποτε κληθεί να αγωνιστεί
δίνει τον εαυτό του και την ψυχή του για την ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Ήρθε στο ΑΠΟΕΛ από τον Απόλλωνα για να πανηγυρίσει πρωτάθλημα μαζί μας. Είναι ο Άκος. Όλε! Είδαμε και τον Άνθο Σολομού επίσης με την μεταγραφή για το ΑΠΟΕΛ με θετική παρουσία. Και ο τερματοφύλακας Πάνος Κωνσταντίνου. Πάντα σε ζωντανή σύνδεση με το οίκημα του ΑΠΟΕΛ η κορύφωση των πανηγυρισμών απόψε για την κατάκτηση του τίτλου. Λοιπόν, ο επόμενος... Ο Γέρος! Ο Γέρος! Λοιπόν, παρακολουθούμε πάντα στη ζωντανή σύνδεση τους πανηγυρισμούς στο οίκημα του ΑΠΟΕΛ. Ένας-ένας οι παίχτες στην αποθέωση από τον κόσμο. Τώρα είναι η σειρά και του Στάδα Μπουρσαϊτίδη. Πήραμε εικόνα, πήραμε γεύση από το οίκημα του ΑΠΟΕΛ με την άφιξη του λεωφορείου των πρωταθλητών. Θα έχουμε πολύ περισσότερα σε λίγο. Μείνετε μαζί μας στο